μια κάρτα στον αέρα. Επαγγελματική κλάδη λοιπόν με μέλλον. Συμφωνείτε με αυτούς που τέλος πάντων λοιπόν, τουρισμός, έχουμε γράψει? Ιατρικός, θρησκευτικός τουρισμός, αγροτουρισμός, υγεία, ενέργεια και πράσινη τεχνολογία είναι τομείς οι οποίοι αντέχουν. Είναι τρεις από τους τομείς που αντέχουν. Έχουμε και μια συνέχεια. Είναι τα τρόφιμα, η ναυτιλία, η γεωργία και η ψηφιακή τεχνολογία και επικοινωνίες και γενικά το ηλεκτρονικό εμπόριο. Είναι λοιπόν αυτοί οι τομείς με κάποιους υποτομείς, θα λέγαμε, που έτσι έχουν πιο θετική εξέλιξη, που μοιάζει ότι στην Ελλάδα με τα δεδομένα τα παρόντα πάνε καλά, θα πάνε καλά. Διαβάζαμε ότι ο τουρισμός υπολογίζεται ότι τα επόμενα χρόνια θα δημιουργήσει 200.000 θέσεις εργασίας. Πάνω από 200. Πάνω από 200.000. Άλλωστε είναι και η βαριά βιομηχανία της Ελλάδας, θα λέγαμε. Ναι, θυμάμαι αυτή τη λέξη τουλάχιστον 40 χρόνια να λέγεται. Η βαριά βιομηχανία προσφέρει, πράγματι δεν έχουμε κι άλλοι. Καταφέρανε κάποιοι να μην έχουμε καμία βιομηχανία στην πατρίδα μας, αλλά τέλος πάντων. Έχουμε άλλους χώρους. Παραδείγματος χάρη στον τουρισμό υπάρχει και ο φόβος, το ρίσκο της εποχικότητας. Ναι. Το οποίο όμως τείνει να εκλείψει σιγά σιγά. Σωστά, αυτό τείνει να εκλείψει. Γι' αυτό και στην κάρτα που είδαμε πριν, μέσα στην παρένθεση, υπήρχαν οι άλλοι τομείς του τουρισμού, ο ιατρικός τουρισμός, ο θρησκευτικός τουρισμός, ο αγροτουρισμός, που είναι τομείς του τουρισμού που, εάν δοθεί κάποια μεγαλύτερη έμφαση σε αυτούς, φαίνεται ότι θα πηγαίνουν καλύτερα τα επόμενα χρόνια. Αγαπητή Νίκη, να τους δούμε λοιπόν, να τους διαβάσέ τους αν θέλεις. Είναι λοιπόν ο ιατρικός τουρισμός, ο θρησκευτικός τουρισμός, ο αγροτικός τουρισμός και ο συνεδριακός τουρισμός, που ειδικά ο πρώτος στην Ελλάδα ακόμα δεν έχει αναπτυχθεί έντονα, παρότι υπάρχουν οι συνθήκες και οι επιστήμονες που μπορούν να τον υποστηρίξουν και οι δομές. Είχαμε και ένα θέμα τις προάλλες ακριβώς για τα είδη θεματικού τουρισμού, μετά τον ταξιδιωτικό τουρισμό που τελειώνει τον Αύγουστο, αρχές Σεπτέμβρη. Παίρνουν τη σκητάλη τα διάφορα είδη θεματικού τουρισμού και μπορούν, αν αναπτυχθούν σωστά, να κρατήσουν ζωντανή την Ελλάδα τουριστικά όλο τον χρόνο. Ναι, όμως να κάνω εγώ τον κακό της παρέας. Ας πούμε, λέει κάποιος, εντάξει, θα ξεκινήσω από το Μάιο να δουλεύω στον τουρισμό, με ό,τι είναι αυτό, ό,τι μπορεί να αγαπάει ενδεχομένως. Και όχι, αυτό λέγαμε ακριβώς. Μέσα στις πρώτες 10 μέρες του Οκτώβρη αρχίζει και πέφτει αυτό. Πόσα λεφτά θα έχω βγάλει, τι να έχω βγάλει. Άρα μιλάς για τον ταξιδιωτικό τουρισμό, Ανδρέα. Λέω λοιπόν ότι γενικά ο τουρισμός, δεν μιλάω για. Όχι, μιλάω τουρισμός. Μιλάω, ασχολήσου παιδί μου με τον τουρισμό της χώρας σου. Σου λέει ότι είναι για πολύ λίγο. Είναι αλήθεια αυτό? Είναι διότι αλήθεια. Αυτό που λέει η Ελένη είναι διακαής πόθος να έχουμε 365 μέρες τουρισμό, αλλά για την ώρα δεν έχουμε τόσο έντονο τουρισμό από πλευράς συνεδριακού ή αγροτικού ή θρησκευτικού. Οπότε να λέμε για το τώρα, ας πούμε. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή, όντως υπάρχει ένας περιορισμός, υπάρχει μια, θα λέγαμε, μια συγκεκριμένη χρονική περίοδος που ο εξειδικευμένος άνθρωπος, τέλος πάντων, που έχει τελειώσει κάποιες σπουδές, μπορεί να ασχοληθεί σε αυτόν τον τομέα. Όμως, τα βήματα που γίνονται είναι αυτό, όπως λέτε, που είναι ότι έχει προοπτικές όμως, λέτε εσείς. Έχει προοπτικές, και να πούμε ότι γενικά ο τουρισμός δεν είναι μόνο αυτά που γνωρίζουμε και εμείς κάνοντας έναν ιστορικό τουρισμό το καλοκαίρι, δηλαδή ο ταξιδιωτικός μας πράκτορας, το ξενοδοχείο και οι υπάλληλοι στο ξενοδοχείο. Τι μπορείς να γίνεις λοιπόν πολλά και πού άλλα σπουδάζεις? πράγματα. Για το ταξιδιωτικό τουρισμό τι σπουδάζεις, πού πας? Καταρχάς, να πούμε ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο ένα ΤΕΙ που υποστηρίζει τα τουριστικά επαγγέλματα. Όμως και προσπάθειες γίνονται. Υπάρχουν όμως και ιδιωτικά. Υπάρχουν και ιδιωτικά, περιορισμένα πάλι. Και ορισμένα, δεν είναι και περιορισμένα. Ναι. Αλλά ο κλάδος του τουρισμού μπορεί να υποστηριχτεί και από άλλους επαγγελματίες, που είναι σίγουρα ό,τι έχει να κάνει με οικονομικά, διοίκηση επιχειρήσεων, με νομικούς, με ανθρώπους δηλαδή που έχουν και μια ευρύτερη σχέση με τον τομέα του τουρισμού. Είναι η ξεναγή, ας πούμε, που επίσης μπορεί να δουλέψει. Ο τουρισμός έχει χιλιάδες πράγματα. Δηλαδή είναι ο οδηγός που δεν πάει το μυαλό μας. Είναι βεβαίως ο σεφ, είναι βοηθή του, δεν είναι το μυαλό που πάει στον γκαρσόνι και στην κυρία που αλλάζει σεντόνια και λες αυτό είναι. Διαδικτυακό τουριστικό μάρκετινγκ που επίσης εκεί θέλει στελέχη. Μάλιστα. Ένας άλλος κλάδος, πέρα από τον τουρισμό που φαίνεται να έχει ακόμα περιθώρια, είναι η υγεία, πριν περάσουμε στην πληροφορική. Ναι. Κάποιοι κλάδοι όμως φαίνονται κορεσμένοι στην υγεία. Ποιοι είναι αυτοί που ακόμα σηκώνουν επαγγελματίες? Αυτοί που ακόμα σηκώνουν επαγγελματίες, και αν το συνδυάσουμε και με τον προηγούμενο τομέα που είπαμε, είναι ό,τι έχει να κάνει με τον ιατρικό τουρισμό, αλλά θα λέγαμε πιο συγκεκριμένα και πιο εξειδικευμένα ειδικότητες που έχουν να κάνουν με τις μεγαλύτερες ηλικίες, καθώς ο πληθυσμός της Ελλάδας φαίνεται ότι γερνάει και ότι το προσδόκιμο ζωής μεγαλώνει, αυξάνει. Άρα, ό,τι έχει να κάνει με τρίτη ηλικία
και ειδικούς που ασχολούνται με την τρίτη ηλικία θα πάει καλά, φυσιοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, άνθρωποι δηλαδή που ασχολούνται με ειδικές ομάδες πληθυσμού. Μοιάζει ότι είναι ειδικότητες που επίσης θα πάνε καλά τα επόμενα χρόνια. Μάλιστα. Ψυχολόγοι, κλινικοί ψυχολόγοι, επειδή είναι η τάση της εποχής μας και η κατάθλιψη. Νίκη, βλέπουμε την άλλη καρτούλα. Παράγοντες που ενισχύουν τον κλάδο υγείας. Είναι οι δημογραφικοί παράγοντες που αναφέραμε, κοινωνικοί, είπαμε ειδικές ομάδες που υπάρχουν, και η επιταχυνόμενη χρήση της τεχνολογίας. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι σχετίζεται και το... Έχω την εντύπωση ότι έχει μεγάλα περιθώρια ανάπτυξης και η ερευνητική, η ιατρική. Δηλαδή η έρευνα στην ιατρική... Σωστά. Και η έρευνα και το ότι πλέον στην ιατρική υπάρχει ένα πάντρεμα με άλλες επιστήμες. Με την πληροφορική, με τη φυσική, με την βιολογία. Καταλαβαίνουμε εντάξει, λοιπόν... περνάμε βέβαια και στους γενετιστές, στους πάντων βιολόγους. Σωστά. Από όλα αυτά πλέον γίνονται μέσω της τεχνολογίας πιο εύκολα και πιο... Νοσηλευτές γυριατρικής. Μπορείς, αν αγαπάς πράγματα, να βρεις πολλά και να συνδυάσεις πράγματα. Για πάμε όμως να φύγουμε λίγο από την Νίκη. Στον κύριο Χατζόπουλο. Βεβαίως, θα πάμε στον κύριο Χατζόπουλο και να μιλήσουμε για κάτι που πιστεύω ότι ο κάθε Έλληνας και Ελληνίδα θεωρεί ότι έχει μέλλον. Γιατί έχει μέλλον. Και χρόνια το λέμε αυτό. Ναι. Αντρέα, θυμάσαι ότι πάντα λέγαμε η πληροφορική έχει μέλλον. Το λέμε 15 χρόνια. Εξακολουθεί να έχει μέλλον. Εξακολουθεί να έχει, παρότι εγώ ορισμένες είμαι 40 χρόνια σε αυτή τη δουλειά και πολλές φορές αισθάνθηκα ότι ήρθε το τέλος. Μάλιστα. Αλλά το τέλος δεν ερχόταν. Γιατί το αισθανθήκατε αυτό όμως, σε ποια φάση δηλαδή? Να τον πας να δουλέψει με τον φίλο του εκεί, με τον συνάδελφό του εκεί. Συνεργάτες δεν έχουν δει ποτέ ένα στον Και άλλο. επίσης είναι αυτοί που στείλουν σελίδες, να πούμε, τα λέμε λίγο απλά να καταλαβαίνουν και οι γονείς, αυτοί που στείλουν σελίδες, αυτοί που κάνουν διαφημίσεις συγκεκριμένες. Έτσι, για μένα αυτοί που ασχολήθηκαν με τις εφαρμογές δεν χάσανε ποτέ. Αρκεί να είχαν ένα καλό υπόβαθρο και μια καλή ιδέα των θεμελίων αυτής της επιστήμης, ώστε να πιάνουν κάθε φορά το καινούριο. Να πιάνουν κάθε φορά αυτό που να μπορούν να έχουν τις βάσεις και αυτό που, γιατί βλέπεις αυτό που βγαίνει αμέσως διώχνει έξω το παλιό. Δηλαδή ό,τι προλάβεις είναι δηλαδή, είσαστε εδώ μέσα, πόσα πράγματα τα έχετε αγοράσει
και δεν προλαβαίνουν να αξιοποιηθούν, γιατί έχει έρθει κάτι καινούργιο και το να αποσβεστούν, γιατί έρχεται το άλλο και γίνεσαι παλιός. Αυτό σημαίνει ότι το παίρνουμε και έτσι γίνεσαι παλιός. Πάντως το βλέπουμε και από τεχνολογία ακόμη και κινητών και tablets. Έτσι, ότι κάθε 2 περίπου, παλιά ήταν κάθε 2 χρόνια με 3. Τώρα είναι κάθε 2 με 3 μήνες η αλλαγή. Και πόσες εφαρμογές είναι οι παιδιών που έχουν αποφοιτήσει, που έχουν ανεβάσει εφαρμογές. Μας λέτε, κύριε Χατζόπουλε, ότι από όλο τον κλάδο της πληροφορικής, ο τομέας που περισσότερο έχει ακόμα μέλλον είναι των προγραμματιστών εφαρμογών. Γιατί κάθε επιχειρηματίας θέλει να έχει μία εφαρμογή για το προϊόν του, την επιχείρησή του, άρα πάντα θα υπάρχει δουλειά γι' αυτό. Και τις καινούργιες τεχνολογίες. Κύριε Χατζόπουλε, ελάτε μαζί να δούμε λίγο την καρτούλα αυτή. Ψηφιακή λοιπόν τεχνολογία και επικοινωνίες, ηλεκτρονικό εμπόριο, αντέχει. Ο κλάδος σίγουρα έχει μέλλον, το πούμε δεν το πούμε. Και να πούμε ότι στον κλάδο της πληροφορικής διαβάζουμε ότι εμφανίζονται ειδικότητες υψηλής ειδίκευσης, όπου παρατηρούνται και ελλείψεις προσωπικού. Όταν παρατηρούνται ελλείψεις προσωπικού. Ναι, δηλαδή. Όπου. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχουν προλάβει και τα πανεπιστήμια να βγάλουν. Υπάρχει μια έρευνα, βέβαια, πάει λίγο πίσω στο 2010 στην Αμερική, η οποία κρούει τον κόδωνα για 2 πράγματα. Ένα, ότι θα υπάρξει έλλειψη. Έλλειψη προσωπικού σε ποιο κλάδο? Για πείτε το ξανά αυτό. Σε υψηλή τεχνολογία πληροφορικής. Και 2, ότι πρέπει κάτι να κάνουν για να κουνήσουν τις γυναίκες. Ότι η συμμετοχή των γυναικών στο χώρο αυτό, ξέρετε, οι Αμερικάνοι, επειδή συνήθως τα μετράνε όλα με ποσοστά και με τέτοια, βρίσκουν ότι η ποσόστοση είναι πολύ μικρή. Η συμμετοχή των γυναικών. Τι εννοείται, δεν το καταλαβαίνω. Οι γυναίκες που παίρνουν πτυχία, ας πούμε, μετράνε οι γυναίκες που παίρνουν πτυχία bachelor, ας πούμε, στην Αμερική, σε πληροφορική. Ότι είναι πιο αγορίστικο, θα λέγαμε, το ίντερνετ και τέλος πάντων ο τομέας. Αν το πιστεύω εγώ ή αν το πιστεύουν αυτές? Όχι, τι λέει η έρευνα? Η έρευνα λέει ότι το αποφεύγουν. Μάλιστα. Το αποφεύγουν θεωρώντας το ανδρικό επάγγελμα. Με εντυπωσιάζει πάρα πολύ αυτό που λέτε στην εποχή μας. Η δική μου εμπειρία, όταν οι γυναίκες έχουν γίνει και πιλότοι ακόμα, που έχω περάσει, δηλαδή είναι ότι αντιθέτως, όταν μπαίνουν μπορεί να έχουν ένα μικρό φόβο και τα αγόρια να είναι λίγο πιο επιθετικά, αλλά σιγά σιγά όταν εξοικειωθούν και το έχουν, είναι και πολύ καλύτερες. Γιατί ο προγραμματισμός θέλει έτσι μια σκέψη σιγανή, τέτοιο να μην κάνεις. Μπορώ να κάνω μια μικρή παρένθεση στο που λέτε? Το οποίο το έχουν οι γυναίκες. Διάβασα πριν από λίγες μέρες ότι η Apple, δεν είναι διαφήμιση τώρα, η Apple τι να περιμένει εμένα να διαφημίσω, στην Κομόπολη, στην Κίνα, που μοντάρουν τα iPad και τα κινητά, έχει μόνο γυναίκες. Διότι θεωρεί ότι είναι πιο ήρεμες, πιο σίγουρες, ότι είναι με λιγότερο στρες και τοποθετούν αυτά που πρέπει να τοποθετήσουν, και είναι μόνο γυναίκες και δουλεύουν σε είναι μεθοδικές. Εγώ σε προσωπική εμπειρία από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τρέχουν στο Πανεπιστήμιο, είμαστε σχεδόν στο 50-50, αλλά δεν βλέπω διαφορά. Στο αποτέλεσμα. Δεν βλέπω διαφορά στο φύλο. Δηλαδή πιστεύω ότι. Πάντως να επαναλάβουμε, κύριε Χατζόπουλε. Πιστεύω ότι είναι κάποια κρατήματα παλιότερα. Ότι ξέρεις, αυτό είναι τεχνολογία. Έχουμε αγκυλώσει το τόπο μας. Αγκυλώσει, ότι αυτό είναι τέτοιο. Πάντως αξίζει να επαναλάβουμε ότι σε μια εποχή που ακούμε να λέμε υπάρχει πληθώρα πτυχιούχων σε αυτόν τον κλάδο, πληθώρα στον άλλο, υπάρχουν άτομα με πτυχίο που δεν έχουν διοριστεί κτλ. Αξίζει να πούμε ότι υπάρχει ένας τομέας όπου παρουσιάζεται σήμερα έλλειψη προσωπικού. Και αυτός ο τομέας είναι ο τομέας των προγραμματιστών εφαρμογών, των προγραμματιστών ανάπτυξης εφαρμογών στις γλώσσες προγραμματισμού των κινητών, που είναι ένας τομέας όπου υπάρχει έλλειψη προσωπικού, όπως μας είπατε. Που πρέπει να βοηθηθούν στο σχολείο από τους ειδικούς, γιατί να το έχουν. Έτσι, γιατί αυτό είναι ένα επάγγελμα που το αγαπάς. Πρέπει να το αγαπάς, μάλιστα. Έτσι, άμα δεν τα αγαπάς. Εδώ τώρα με κάνετε να περάσουμε στην κυρία Μπίγκου. Άλλοι το ευχαριστούν. Πριν περάσουμε στην κυρία Μπίγκου, θα ήθελα. Έτσι, δεν θέλω να το δουν καθόλου. Εξηγήστε μας λίγο, το είπατε τώρα. Εμένα με νοιάζει. Ότι κάποιοι πιστεύουν ότι είναι κάτι πολύ όμορφο, πολύ ερωτικό, πολύ ωραίο, πολύ θα μπω σε αυτό το τομέα, και κατά βάθος δεν το αγαπούν, γιατί και αυτό έχει διάβασμα, και αυτό έχει κόπο, και αυτό έχει ξενύχτη, και έτσι δεν είναι? Τα έχει όλα. Μπράβο. Δεν είναι λοιπόν ότι ανοίγω ένα ωραίο PC, ένα λάπτοπ και αμέσως έτσι. Να πούμε ότι θέλει πολλή δουλειά, και αν δεν είναι κανείς τρελός και αποφασισμένος με αυτό,
Καλό είναι να κάνει κάτι άλλο. Ένα λάπτοπ ή ένα PC και είναι όλα ωραία. Είναι το καλό που μας δώσανε αυτοί που ασχολούνται. Αυτοί που τα φτιάξανε. Αυτοί που δουλεύουν από δηλαδή πίσω από το λάπτοπ υπάρχουν υπάρχει μια τεχνολογία που έχουν τυφλωθεί για να μας προσφέρουν εμάς. Πάμε στην κυρία Πύλου.